πόδια. Ανέβα Πιλάρα. Είμαι πίσω. Ναι. Πάλι. Ρε πιλή. Το βέρβε. Ουφ! Ουφ! Μη πέφτουμε. Ωραίος. Μπροστά είμαστε. Μπράβο! Εντάξει, εγώ τον υπόστρο τον έχω βρει. Έρχεται από πίσω Πιλάρα. Ο Βλάχο είναι. Ναι, καλά, έλα να... Έκανα μια σβούρα στο πλυντήριο και βγήκα. Μπράβο ρε Άρη. Ήρθε. Πεχταρά μου! Ανεβείτε ένα στο ψηλό που μπορείς. Μπράβο! Μια σκίση εδώ πέρα. 204,96. Ωραίος. Θέλω να μπεις εδώ Insta. Θέλω να γράφεις. Παίκτης. Πιλάρα πλάτη σου. Πάνκιση. Είμαι μόνος. Μπράβο ρε μάλλον. Μόνος. Σουτ! Ένα στο κέντρο. Μπορεί να στερεί σωματικά, αλλά Διώξτε. Ωραία, τερματά! Μαλάκα! Του λέμε να μην πέσει μεγάλο και δεν πάμε στα πόδια. Πάμε λίγο. Μπράβο. Ανέβα μόνο. Όχι! Ποια σου είναι. Και δεν είναι τόσο ο στόχος στο live. Πιο πολύ είναι το highlight μετά. Είναι και τα δύο. Το κάνουμε 2 σε 1. Ναι. Έλα ρε μαλάκα. Έβαση. Πίσω. Ωραίος. Και δες και πίσω. Λίτσο. Και πιο πίσω. Μπράβο. Αυτό. Υπέροχο! Κάρα χώρο. Μπράβο ρε. Τρομερό. Μπράβο ρε. Μπράβο ρε ψάρο. Μπράβο! Πολύ καλό. Είδα, εγώ το βλέπω μπρο. Μπράβο, Κάτσα. Στα 10. Άρης και όποιο παιδί, άμα πετύχει κάποιον από τους δύο τέτοιο... Καλό. Γυρίστε. Πάμε τον Άκης. Ρε μαλάκα, τι κάθεστε. 5-4. Εγώ είμαι από το Ινέα, γιατί σαν είναι να πω... Μπράβο! Διώξε! Αλέκος! Ο Πιλάρης έχει κουραστεί τώρα, δεν ξέρω, βαριέται, έχει ξενερώσει, δεν ξέρω τι. Σου λέω αμυντικά, να γυρνάμε πίσω. Να έχουμε έναν πάντα πίσω, αυτό που λέγαμε στο προηγούμενο. Μπράβο, Βέρο! Πάμε! Κάτω! Καλό! Μόνος! Ακολούθα τον πίσω σου. Μπράβο! Πάμε! Μπράβο ρε, μπράβο! Το σημερινό. Προσθέτει ο άλλος την αφαίρει. Μπράβο! Κάτω! Σουτ! Μπράβο! Μπράβο! Όποιος το πιει 15 ευρώ. Όχι, όχι, όχι. Highlight. Τεστο.